Βαγγέλης Χρήστος. Συμμετείχα στους αγώνες Παμπέδων Α, στο Πανελλήνιο στο 85 κιλά, κατάρτιση στην πρώτη θέση. Στους αγώνες έδωσες 3 αγώνες, 6-0. Ευχαριστώ τον προπονητή μου τον Τεθοδοσιάδη, που χάρη σε αυτόν πήγα σε αυτή τη θέση. Έχω ένα χρόνο που ασχολούμαι με τη βάρη, μου αρέσει το αφήμα. Τι όπως εσείς από εδώ και πέρα και μετά από την του χρόνου να βγούμε πάλι πρώτα στο Πανελλήνιο, να βγούμε λίγο και έξω και να μπορέσουμε. Πολύ καλές εμφανίσεις έκαναν και οι 15χρονοι Κώστας και Τάσος Φωτιάδης, που πήραν μέρος στο Πανελλήνιο Πρωταθλοπαίδων που διεξήχθη στον Ευρωπό του Κιλκής στις 21 και 22 Απριλίου, όπου κατέκτησαν το αργυρό και το χάλκινο μετάλλιο αντίστοιχα σε 100 κιλά, δίνοντας παράλληλα τη δυνατότητα στον Κορώτο Ακοζάνη, μαζί με τα αποτελέσματα και των υπολείπων αθλητών του συλλόγου που πήραν μέρος στους αγώνες, να πάρει την τρίτη θέση συγκεντρώνοντας 25 βαθμούς πίσω από τα Ανολιώσια και τον σύλλογο Πάλισσης Δράμας. Είμαι ο Κωνσταντίνος Φωτιάδης, συμμετέχω στην κατηγορία των 100 κιλών. Κατέκτησα τη δεύτερη θέση στο Πανελλήνιο. Ήταν μια επιτυχία που την περίμενες? Βασικά όχι τόσο, αλλά εντάξει, τώρα πιστεύω πως του χρόνου θα τα πάω καλύτερα. Στόχος του λοιπόν? Να προσπαθήσω και του χρόνου να καταφέρω να βγω και στην Ευρώπη. Με λένε Τάσο Φωτιάδη, βγήκα τρίτο στο Πανελλήνιο Παιδών, στα κατηγορία 100 κιλών. Είπα ότι θα μπω στην τριάδα, είμαι ικανοποιημένος. Ίσως μπορούσα κάτι παραπάνω. Είσαι καλά προετοιμασμένος για αυτούς τους αγώνες? Όχι όπως έπρεπε, αλλά ήμουν καλά πιστεύω. Και τώρα τι στόχους είσαι από εδώ και πέρα? Να καταφέρω να πάρω ένα Πανελλήνιο και να βγω στην Ευρώπη. Αυτά σου προφάρει την Ελλορωμαϊκή πάλι.